Και πήγαμε σπίτι μας. Φύγαμε. Είμαστε απολύτως όπως και εσείς. Και μετά 1,5 μήνα γίνεται το Πολυτεχνείο. Ουδέμια σχέση έχουν τα στρατιωτικά μέλη. Έγινε, λέει, το Πολυτεχνείο για να διώξει τη Χούντα, η οποία είχε φύγει προ ενός μηνός. Μα δεν ξέρετε ιστορία, κύριε. Λοιπόν, επειδή ο κ. Πατακός δεν ξέρει την ιστορία, να σας θυμίσω, αγαπητοί φίλοι, ότι στο ενδιάμεσο, δηλαδή κάπου στο τέλος της περίοδου της λεγόμενης υπό τον Γεώργιο Παπαδόπουλο, έγινε κάποια γεφυροποιώς συνεννόηση, επικοινωνία, συμφωνία, αν θέλεις, ή συνεργασία, να λάβει ο κύριος Μαρκετζίνης με τον κύριο Ζούρνατζή μαζί από μετά τον Μαρκετζίνη, να λάβουν σιγά σιγά να αλλάξουν τα πράγματα προς το καλύτερο, βλέποντας και η ίδια η να εφαρμοστεί το Σύνταγμα το Δημοκρατικό. Ότι δεν μπορεί έτσι να συνεχίσει επαόριστο, γιατί 7 χρόνια ήταν πάρα πολλά, είχε συναντήσει πάρα πολλά διέξοδα κλπ. Όντως έγινε αυτό. Είτε ο Μαρκετζίνης είχε συμφωνήσει προς μια τέτοια κατεύθυνση δεξιά, ακροδεξιά, είτε όπως λένε κάποιοι άλλοι, ότι ο Μαρκετζίνης σκόπευε σιγά σιγά να ξεφύγει από τους συνταγματάρχες και σιγά σιγά να φτιάξει ένα πιο πολιτικό καθεστώς. Το θέμα είναι ότι αυτή ήταν μια συμβιβαστική λύση, η οποία δεν ήταν ακριβώς έτσι όπως την ήθελε από τα φαινόμενα, από τα λεγόμενα φαίνεται ο κ. Πατακός. Δηλαδή πια ότι εμείς είπαμε ως εδώ και μην παρέ και δεν πάμε παρακάτω. Ο Παπαδόπουλος παρέμεινε σε εξουσία και ήταν ο πρώτος στη τάξη μέσα στο καθεστώς. Πολλά άρθρα του συντάγματος ή η αστυνομικοποίηση του καθεστώτος εξακολουθούσε να ισχύει, ο κόσμος εξακολουθούσε να έχει ανησυχίες και πολλά λέγονται για την εποχή εκείνη, τα οποία δεν θα ήθελα αυτή τη στιγμή που είμαι στο σπίτι του κυρίου Πατακού και φιλοξενούμε να τα θυμίσω. Δεν είναι άλλωστε αυτός ο σκοπός μου να θυμίσω αυτά τα πράγματα εδώ τώρα. Ο κ. Πατακός δικαιούται να έχει μια άποψη και να εκφράζει την άποψή του αυτή, η οποία εμείς σεβόμαστε την όποια αντίποτε άποψη, ακόμα και αν δεν συμφωνεί με εμάς, να λέγεται δημόσια στην τηλεόραση. Κύριε Πατακέ, σήμερα απολαμβάνεται μια σχεδόν πλήρη, εγώ λέω σχεδόν πλήρη δημοκρατία. Τουλάχιστον έτσι λένε τα χαρτιά, έτσι λένε οι νόμοι, έτσι λέει η Ευρώπη, έτσι λέει όλος ο κόσμος που μας αποδέχεται, έτσι γίνονται οι διαδικασίες όλες. Διαφανείς, με εφημερίδες που λένε ότι θέλουν, βρίζουν και φωνάζουν, με τηλεοράσεις που λένε ότι θέλουν, όπως και εμείς σαν τηλεόραση λέμε ότι θέλουμε. Σας αρέσει αυτό το καθεστώς ή θα προτιμούσατε ένα άλλο καθεστώς? Το καθεστώς που ζείτε σήμερα σας αρέσει? Θα προτιμούσα να είμαι σίγουρος ότι η πατρίδα μου είναι ασφαλής και τα σύνορά της είναι ασφαλή. Αυτό ποτέ και δεν. τα σπίτια μας είναι ασφαλή. Όταν όμως προχθές ακόμα 5 γκαζάκια τη νύχτα χτυπήσαν σπίτια και γραφεία βουλευτών κλπ, δεν νομίζω ότι υπάρχει ασφάλεια. Ένα. Δεύτερον, συμφωνώ και εγώ. Δεύτερον, δεν νομίζω ότι είναι δημοκρατία όταν διατάσσει ένας άνθρωπος να γίνεται εκείνο το οποίο θέλει. Και γίνεται ό,τι θέλει αυτή τη στιγμή ο Πρωθυπουργός, διότι έχει την πλειοψηφία των βουλευτών, οι οποίοι λένε υποχρεωτικά, πειθαρχημένα, ναι σε όλα. Τι διαφορά έχει αυτό? Σε απαντήσω. Είναι καλύτερα να έχεις την πλειοψηφία των βουλευτών και κατ' επέκταση του ελληνικού λαού, παρά να έχεις την πλειοψηφία του τάγκς και να έχεις υγιή παγερή από κάτω του λαού που δεν συμμετέχει. Είναι σαφώς καλύτερο, είναι ανθρωπινότερο, είναι πολιτικότερο, είναι πολιτισμικότερο και είναι αποδεκτό και από τους Έλληνες και από έξω. Εγώ δεν είμαι υπέρ του Σιμίτη, αλλά σέβομαι και λέω ναι, αυτόν διάλεξε ο ελληνικός λαός και εφόσον καλός κακός ο ελληνικός λαός διαλέγει Πασόκ τα τελευταία χρόνια, διότι τον πείθει τέλος πάντων το Πασόκ, γιατί δεν πείσατε κι εσείς τον κόσμο? Τι χρειαζόταν τα τάγκς και το να μην ισχύουν τα άρθρα του συντάγματος? Τι χρειαζόταν η Γιάρος που κατέστρεψε σπίτια, που χώρισε αντρόγυνα, που πεινάσαν παιδιά, που κλεισαν μαγαζιά? Ποιος? Οι εξορίες. Ποιος? Ο κόσμος που ήταν σε εξορίες. Σε εξορία. Δεν χωρίσανε άντρες από τις γυναίκες τους? Το ξέρω χιλιάδες. Δεν μου λέτε από το 1941 και μετά πόσα σπίτια κατεστράφησαν, πόσες πηγάδες με λιγαλά εγέμισαν, πόσοι όμηροι τραβηχτήκανε, σωστά, πόσα παιδιά σκοτωθήκαν. Και από τις δύο πλευρές. Όχι από τις δύο πλευρές, από τη μία πλευρά. Οι άλλοι λένε με επιχειρήματα τα άλλα. Σας παρακαλώ, δεν σας διακόπτω. Η μία πλευρά προεκάλεσε, μήπως θέλατε η άλλη να καθίσει, σφάξε με αγιά μου, αγά μου να γιάσω. Σωστό. Όταν οι κομμουνιστές ήταν στην κυβέρνηση το 1944 τον Οκτώβριο, γιατί παραιτήθησαν και τρέξαν να εκτελέσουν κάτι το οποίο είχαν συμφωνήσει ότι δεν επρόκειτο να κάνουν?
Γιατί δεν έλαβαν μέρος στις εκλογές του 46, αλλά πήγαν και σφάξαν τα παιδιά του λιτοχώρου. Μα γιατί μας θυμίζετε τέτοια πράγματα, κύριε? Μας προκαλείτε? Μήπως είμαι κανένας νεαρός σαν και εσάς? Πρέπει. Είμαι 91 ετών και έχω ζήσει χειρότερα. Επειδή έγιναν αυτά τα άσχημα πράγματα. Επιμένω λοιπόν Έπρεπε να συνεχίσουμε. ότι προτιμώ τα τάγκς που λένε την αλήθεια παρά τους 300 δικτάτορες οι οποίοι λένε ψέματα συνέχεια και υπόσχονται και δεν εκτελούν και λένε λόγια χωρίς πράξεις και παίρνουν λεφτά από το ξένα κράτη, από την Ευρώπη, τα οποία σπαταλούν ή δεν μπορούν και να φάνε. Και πολλές φορές παίρνουν μεταξύ τους πιο πολλά. Αυτές οι αναξιότητες λοιπόν δεν μου αρέσουν καθόλου. Εγώ δεν λέω περί δικτατορίας ή δημοκρατίας. Εγώ λέω ποιοι άνθρωποι κυβερνούν την πατρίδα μου. Οι άνθρωποι που κυβερνούν την πατρίδα μου λέγεται και γράφεται στις εφημερίδες και λέγεται και από εσάς τους δημοσιογράφους ότι είναι κλέφτες. Εγώ δεν λέω κανέναν. Εγώ ξέρω μόνον ότι δούλεψα στην πατρίδα 43,5 χρόνια και στερούμε συντάξεως και υγειονομικής περιθάλψης. Και δεν έχω ούτε καλύβα, ούτε αυτό το σπίτι που είπατε ότι είναι στο σπίτι μου, δεν είναι δικό μου. Διότι είχα την αφέλεια όταν παντρεύτηκαν τα παιδιά μου να τα δώσω όλα και αφήκα στον εαυτό μου μόνο την ελπίδα προς το Θεό. Δεν έχω τίποτε απολύτως. Ενώ αυτοί σε 4-5 χρόνια λέγεται βίλες, ροζ και κόκκινες κτλ. Να τα λέει αυτά ο κύριος Πατακός. Είναι πολύ σωστό αυτό που λέει. Εγώ προσωπικά που έζησα άλλωστε την υπηρετία, δεν κάνω καμία σύγκριση μεταξύ του τι ζωή διήγουν οι συνταγματάρχες και οι κυβερνώντες τότε και ποιο είναι το σκεπτικό τους εν πάση περιπτώσει σε σχέση με τους κρατούντες τα τελευταία 20-25 χρόνια. Δεν διαφωνούμε εκεί. Το θέμα δεν είναι αυτό. Είναι ότι επειδή η συζήτηση αυτή είναι δύσκολη, επειδή παίζει σε πολλά ταμπλό και φεύγει από τη μία ιστορική περίοδο και πάει σε άλλη, ή φεύγει από τη μία αλήθεια και πάει σε μία άλλη, από τη μία άποψη και πάει σε μία αντίθετη της, θα είναι πολύ δύσκολο και θα πρέπει να καταβάλω πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια να την μαζέψω. Ο κ. Σιμίτης, ο οποίος έχει αυτούς τους ανθρώπους, ότι όντως είναι μια πρωθυπουργικοκεντρική δημοκρατία αυτή, έχει όμως τα προσχήματα. Δηλαδή υπάρχουν κανόνες παιχνιδιού. Και οι κανόνες παιχνιδιού, κύριε Πατακέ, αυτοί οι κανόνες είναι οι κανόνες ότι αυτό είναι το πολίτευμα. Το πολίτευμα, το Σύνταγμα λέει στην τάδε σελίδα εκείνο, στην τάδε σελίδα θα κάνουμε εκείνο, στην τάδε εκδοχή θα κάνουμε εκείνο, στην τάδε περίπτωση και αυτός είναι ο καταστατικός χάρτης, ο οποίος καλύπτει, κατοχυρώνει τον πολίτη. Για να μην έρθει κάποια νύχτα στο σπίτι κάποιων πολιτών, χιλιάδων πολιτών, και χτυπάνε την πόρτα άνθρωποι της ΕΣΑ και τους αρπάζουν από το γιακά και τους βάζουν μέσα στο μπουντρούμι, αλλά να ξέρουμε ότι αυτός που θα χτυπήσει την πόρτα μας το πρωί, στη χειρότερη περίπτωση θα είναι ο γαλατάς γειτονιάς μας. Γιατί προσπαθείτε να με πείσετε για κάτι για το οποίο δεν διαφωνώ? Ένα λεπτάκι σας παρακαλώ. Εγώ δεν είπα ότι προτιμώ τη δικτατορία από τη δημοκρατία. Είπα προτιμώ την τάξη και την ασφάλεια και την ανθρωπιά, η οποία είναι εξαρτάται από εκείνους που κυβερνούν. Το όνομα δημοκρατία ή δικτατορία ή βασιλεία ή δεν ξέρω τι, αριστοκρατία ή τυραννία είναι ονόματα. Δεν έχουν καμία σχέση με την ανθρωπιά. Εάν εμείς προτιμούσαμε τη δικτατορία, δεν θα φεύγαμε.